Είμαι ο Κανάς Γιάννης, αντιπρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Δαμασίου, απειλοκαλλιεργητών. Γιάννη, έναν χρόνο μετά, τι σας βγάζει πάλι έξω εδώ στην είσοδο του χωριού κάτω από το κάστρο του Δαμασίου? Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην είσοδο του χωριού, στο παλιό άξονα Ελασσόνα Τρικάλων Ιωαννίνων Κοζάνης, διότι τα προβλήματα είναι τόσα πολλά που αν καθίσουμε να τα ρυθμίσουμε θα ήθελε τουλάχιστον 3 μέρες στη Βουλή μαζί με τους βουλευτές. Τα περσινά από τις κυβέρνησης υποσχέσεις υλοποιήθηκαν? Σήμερα βρισκόμαστε έξω γιατί πέρυσι αυτά τα λίγα πράγματα που κερδίσαμε, όπως το φορολόγητο, να καθυστερήσουμε κάποιες άλλες φορολογικές επιβαρύνσεις, θέλω να τα πάρουμε πίσω. Μιλάνε για φορολόγητο μικρότερο από ό,τι μας έχουν δώσει, από τα 9.500 για να πέσει στα 6.500, στα 7, στα 5.500, δεν ξέρουμε και εμείς που θα καταλήξει. Μας έχει βγάλει στον δρόμο το μεγάλο κόστος παραγωγής που έχει η καλλιέργειά μας, γιατί είναι μια ιδιαίτερη καλλιέργεια. Εδώ κυρίως αμπέλια έχουμε, έτσι? Η περιοχή μας είναι εινολογική, αμπελονιακή. Το χωράφι βέβαια είναι το όπλο μας όλων των αγροτών. Τα προβλήματα είναι κοινά με τους συναδέλφους παραγωγούς που είναι σήμερα στον δρόμο στα 70 μπλόκα. Ανήκουμε εκεί. Συνάδελφοι παραγωγοί στη Μελούνα σήμερα βρίσκονται εκεί για τον ίδιο λόγο και για τα ίδια αιτήματα, όπως είναι φορολογικό, όπως είναι ασφαλιστικό, όπως είναι το κόστος παραγωγής, οι αυξήσεις του ΦΠΑ, οι αυξήσεις στα πετρέλαια, οι αποζημιώσεις του ΕΛΓΑ που δεν δίνονται όταν πρέπει, και απ' την άλλη έρχονται οι υπουργοί στα τοπικά κανάλια της Θεσσαλίας και αναφέρουν ότι οι πληρωμές του 16 είναι τακτοποιημένες και πληρωμένες, ενώ εμείς είμαστε από το Μάρτι του 16 που έγινε η ζημιά του παγετού, μέχρι σήμερα δεν έχουμε πάρει ούτε καν τις εκτιμήσεις να ξέρει ο παραγωγός τι παίρνει τουλάχιστον. Δηλαδή ο Υπουργός είναι... Λεφτά θα πάρουμε και πότε θα πάρουμε και πότε θα τα πάρουμε δεν ξέρει κανένας. Ο Υπουργός είναι ανενημέρωτος ή ψεύδεται? Σήμερα με τα λεγόμενά του, τα δικά του λεγόμενα, ψεύδεται. Πρώτον, γιατί υπάρχει πρόβλημα μεγάλο στην Ελλάδα. Ζητάμε να αλλάξει το καθεστώς τόσα χρόνια. Όλοι λένε να αλλάξει, θα αλλάξει και αντί να αλλάξει, αυτοί ανεβάζουν τις ασφαλιστικές εισφορές. Προσωπικό του ελγάγιο επιστημονικό δεν υπάρχει. Είναι πολύ μικρή η δύναμη για να μπορεί να ελέγξει μια τόσο πολύ μεγάλη ζημιά. Εδώ υπάρχουν 15.000 στρέμματα αμπέλια, ένα χαλάζι να ρίξει. Πάνω από 3-4-5.000 στρέμματα καταστρέφονται, παθαίνουν ζημιά. Πότε να προλάβουν τα 5 άτομα που υπάρχουν σήμερα? 5 άτομα. Πόσο τραγική, Γιάννη, είναι η κατάσταση για να καταλάβει ο κόσμος που δεν έχει σχέση με τη γεωργία? Δηλαδή, θα σου πει τελειώσετε τις δουλειές και ξαναβγήκατε πάλι έξω στους δρόμους και ταλαιπωρείτε τον κόσμο, όπως λένε πάρα πολλοί. Η αλήθεια είναι ότι δεν τελειώσαμε τις δουλειές. Έχουμε μια διαφορετική καλλιέργεια. Δεν έχουμε βαβάει καλαμπόκια, είναι αμπέλια και δεντροκαλλιέργεια. Η οποία σήμερα είμαστε στα χωράφια, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Σήμερα αρχίσαμε τις κινητοποίησεις. Περιμένουμε τους συναδέλφους παραγωγούς που είναι στα κτήματα. Κλαδεύουμε αυτή την εποχή. Και ήδη έχουμε αρχίσει πριν τις γιορτές. Πόσο τραγική είναι η κατάσταση για να καταλάβει ο κόσμος που ζει στις πόλεις? Η κατάσταση είναι τραγική διότι το μεγάλο κόστος της παραγωγής που έχει σήμερα η δικιά μας καλλιέργεια εκεί στα 500 ευρώ το στρέμμα. Δηλαδή σε ποσοστό έσοδα-έξοδα πόσα μένουν στον αγρότη? Με τα σημερινά δεδομένα και τις φορολογικές επιβαρύνσεις που έχουμε, ζήτημα να μένει το 20%. Και αυτό δηλαδή το 1/5. Δεν μένει καν στο παντελόνι του παραγωγού. Πηγαίνει κατευθείαν πάλι στην καινούργια καλλιεργητική περίοδο να αγοράσουμε λιπάσματα, να βάλουμε πετρέλαια στα μηχανήματα. Δεν θα έχουμε να καλλιεργήσουμε. Νομίζω ότι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Οικονομικών μας έχει φορολογήσει πιστεύοντας πως είμαστε τόσο πολύ πλούσιοι, που αναφέρουν σε τοπικά κανάλια, όπως είπα και πριν, τα ποσά που δίνονται για την επιδότηση, τα 3,5 εκατομμύρια, δισεκατομμύρια που δοθήκαν. Δηλαδή είναι ανήκουστο. Οι επιδοτήσεις παίρνονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάθε χρόνο πρέπει να δίνουν τους παραγωγούς. Κάθε χρόνο επικαλούνται λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πότε θα πρέπει να στα δώσουν? Έχουμε θέμα με τον ΕΛΓΑ. Ο ΕΛΓΑ πληρώνει μετά από ένα χρόνο, μετά από 1,5 χρόνο. Έρχονται, κάνουν επανεκτιμήσεις το 2015. Είναι δυνατόν? Να ξέρει ο κόσμος ότι εμείς δεν είμαστε με διαμάντια και ρουμπίνια, όπως πιστεύουν κάποιοι στην Αθήνα και έχουν βάλει 24% φορολογία στο ΦΠΑ, στο ρεύμα, στα φάρμακα, μεγάλα κοστολόγια. Έχουμε δυνατή, ζητάμε μείωση του κόστους παραγωγής και από την ενέργεια
και από το ΦΠΑ και από τα αγροτικά προϊόντα γενικότερα. Υπάρχει μεγάλο θέμα.